Γεια σας, εδώ πάτε Βαμπάιαρ. Ρε βλάκες κάτσε, εγώ μιλάω τώρα. Γεια σας, εδώ πάτε Βαμπάιαρ. Και σήμερα θα παίξουμε το Call of Duty Warfare το 3. Και μαζί μας είναι ο Κώστας Τσα. Αυτό είναι το Part 2. Έχω καιρό να κάνω βίντεο από PlayStation, Xbox και υπολογιστή. Αυτά τέλος πάντων. Θα έχεις δει από που κάνω ρε. Yes sir. Τραβάτισέ τον, μην τον σκοτώσω όπως είπα εγώ παιδί. Τι, εγώ τον σκότωσα και πέρασα την πίστα. Τρέβαλα. Έλα, τρέχω. Τον τραυμάτισες και πέρασε την πίστα, αυτό τον πρέπει. Τον σκότωσα! Στο κεφάλι τον πέτυχα, του έκανα headshot. Εντάξει, δεν κάνω μία. Headshot είναι ακουστικά. Headshot είναι για τον σκοτώνεις κεφάλι. Ναι. Headshot. Τον σκότωσα. Το είπα. Του έκανα headshot. Στο είπα ότι θα χάρεις την πίστα. Μου σκοτώσω αυτό στον κόλλο. Πρώτο λέγεται κόλος και δεν το μιλάς βλακίζεις, θα μας κάνω την αφορά. Προχώρα. Ρε βλάκα, είσαι να σου στέλνω ρε βίντεο με Bluetooth. Ναι, δεν τζαμάλα. Στο Messenger. Ναι, Για να τα ανεβάζεις. ναι. Όμως να μην μιλάω. Όχι, μίλα σιγά. Να λέω δίπλα όπως ο Κώστας και τέτοια και να μιλήσει. Εσύ πάλι. Φαξέ. Τι έκανα πάλι. Το σκοτώνεις, πρέπει να το τραυματίσεις το πόδι πυροβόλατο. Το πόδι πυροβόλησα. Να το κάνω εγώ ρε. Όχι, ας σκότωσα αυτό να το βγαίνει. Χωρίς πλάκα το δείτε το βίντεο. Μετά νομίζω ότι είναι αυτή με την μπάτση. Όχι, Δεν έχεις περάσει. ναι, αυτή την έχω περάσει. Μετά είναι που πάμε στο τέτοιο. Που πάμε στους γύφτους εκεί. Συλληπιτήρια, καταλαβαίνω πώς ήταν. Σου είπα πώς είναι. Γύφτους. Μετά είσαι σε μια πίστα που άμα έχεις περάσει αυτή με τους μπάτσους είναι πολύ δύσκολο. Τραβάτισε το κάτω. Έλα γάμο. Έλα! Headshot! Να το κάνω εγώ. Όχι. Ρε το έχω σου λέμε. Βλέπω πόσο το έχεις, γι' αυτό μιλάω. Έλα. Παιδιά, ο Κώστας Τσα δεν ξέρει να παίζει. Ού, θέλω κι εγώ μια ξά. Θα μου τη φέρει. Βλάκα, πήγαινε πιάσω να φύγει. Follow. Πάντως στο headball, τι είχα πει. Δεν θυμάμαι τι είχες πει. Τότε γιατί είπες ότι σε έβρισα. Κάτι μου είχες πει, δεν θυμάμαι. Αλλά κάτι μου είπες. Είπα ότι θα χάσει σίγουρα ο μικρούλης. Αυτό κάτι τέτοιο. Λέμε μικρούλι. Ορίστε. Ναι, τι πέρασα. Μη κουνιέσαι. Με παρατάτε έτσι απλά ρε. Περί. Άντε. Εγώ τη δουλειά κάνω και εσείς δεν με πληρώνετε. Κανόνισε να χάσει. Γιατί? Θα δεις. Α, από εδώ πετάγομαι. Ναι, δεν το θυμάμαι τσα. Δεν πού γύφτησε να πούμε. Α, εγώ από εδώ πάω. Θα χάσεις. Α, από εδώ πάω, πίσω από αυτόν είπα. Ρε, όταν το σκοτώνω. Όταν εγώ το σκοτώνω μου λένε ότι έχασα. Σκότωσέ τους βλάκα. Αφού το σκοτώνω και μια... Δεν θα χάσει. Σίγουρα. Ναι ρε. Τους δικούς σου μη σκοτώνεις μόνο. Α, το δικό μου θα σκοτώσει. Με σε γύφτεις. Χωρίς πλάκα. Και ακολούθα και το δικό σου. Μην πεθάνει. είναι? Σου δίνει το βελάκι. Δικέ μου. Α, χάσε. Ρε, δικέ μου. Τι κάνει. Σκοτώσε αυτούς. Ναι ρε. Λοιπόν. Να βγάλουμε τίτλους. CIA εναντίον Τι πέρασα? τζιχαντιστών. Άντρε. Ναι ρε, τζιχαντιστές. Αυτά. Βάζα σε φωτογραφία. Τι έκανα? Άσε το σκύλο ρε στην Τι ησυχία. πρόβλημα έχεις εσύ? Εγώ. Σκοτώνει αυτά ο σκυλάκια το παιδί. Ποιος με προβολάει? Και σε Oh my god. Τι ήταν αυτό? σκύλος. Βλάκα θα πεθάνει. Reload! Reload! Εμένα σκοτώνεις ρε. Τι θες εσύ τώρα? Περιμένετε παιδιά λίγο να του πάρω την κάμερα. Προχώρα. Φάξε! Μαλάκα μην πεις. Εδώ, μπαίνει το ωραίο. 51 μέτρα από εδώ. What the? Βοήθεια! Άιντε! Fuck!
και μπορείς να νικήσεις τους τσιχαντιστές. Κυριολεκτικά γίνεται της πόπης στο πανηγύρι, μάγκες. Ρε! Άνοιξε! Πού πάω! Εκεί που τίγει το βελάκι και δεν έρχεται. Α, Βλάκα, τι δεις φωτογραφία σου στο Facebook. Ρε, πού πάμε? Με την μπαντάνα. ναι. Δεν ήταν ωραία. Ρε, πού πάω? Πώς δεν θα ξέρω εγώ. Διάβασε τα αγγλικά, έλε. Α, εδώ. Οπτά. Με βλάκα, τι γίνεις τόσο. Shit! Άντε. Άντε. Εγώ είμαι μάκας, ρε. Σετ! Σου βρήκα παρατσούκι. Ωχ. Θα το πω. Που είναι, θα το κάνει. Μπουμ! Headshot! Θα σου εδώ. λέω έτσι. Ωχ. Τι είναι ο άλλος? Δεν το βλέπεις. Ο Κώστα Τσακ συνεχίζει δυναμικά την επίθεσή του. Δεν πεθάνω ακόμα. Άιντε! Δεν πεθάνες! Αλήτη! Έλα εσύ. Τσιχαντιστές, ετοιμαστείτε Τσακ! για να ψοφήσετε. Μπορεί. Κυριολεκτικά γίνεται εδώ της πόπης στο πανηγύρι, μάγκα. Πήγες να λέγες το άλλο. Όχι, της πόπης λέω. Εσύ δεν είπες. Μην τώρα και λόγο. Ου! Ρε! Πακ! Φαξ! CIA! FBI! Να δώσω το FBI. Ναι, Να δώσω το FBI. Άι, βρε. FBI. Ειδικές Παιδιά, δυνάμεις. εμείς θα είμαστε η FBI. Και λίγη βοήθεια τώρα, γιατί δεν θα γίνεται. Έτσι όπως πολεμάς πρέπει να είσαι ειδικές δυνάμεις. Αλήθεια. What the... Το ξέχασα. Α, όχι, δεν χάρη. Δεν κάνεις εδώ, ρε. Εσένα σκότωσα, ρε. Δεν κάνεις εδώ. Το βίντεο μας θα τελειώσει στα 10 λεπτά. Αλληλούια. Μωρέ Λούγκρα. Πάρ' αυτό. Το εδώ κάτω. Πάρ' είναι καλό μου φαίνεται. Oh my god. Έχει και λέιζερ. Τι φέρε. Καλό είναι. Ποιο πάρτι ήταν στο headball? I don't know. Αυτό που παίζαμε μαζί. Όχι. Πάλι σου δίνω στην πόρτα. Πάντως βλάκα γιατί δεν τράβαγες βίντεο το Pokemon Go. Βλακία ήταν και μισή, μα τι να γιώσει. Βαριέσαι να περπάταγες. Δεν λέει να τραβάς. Πάει κι αυτός. Νόμιζα είναι στην πόρτα μου. Ρε, άστοχε! Κι άλλος εκεί. Πάει κι αυτός. Είναι κι άλλος ένα. Δεν ξέρω αν το σκοτώσεις. Να συνδέσω το PlayStation απ' έξω. Στο PlayStation. Το τι. Το ξέρω αυτό. Εκεί πηγαίνεις ρε. Το ξέρω. Α, παιδιά, τις προάλλες είχαμε έρθει ρε, από Αθήνα, εγώ και ο Κώστας, και ήμασταν Μάντρα και είχαν απεργία τελεφορία και ήρθαμε από Μάντρα Λεψίδα με τα πόδια. Μην το κάνετε ποτέ. Και εγώ γιατί το πω αυτό. Όχι. Το βίντεο τελειώσει στα 10 λεπτά. Παρακαλώ κάντε subscribe. Άμα δεν είστε subscribe, κάντε subscribe. Like στο βίντεο please γιατί μας βοηθάει. Dislike άμα θέλετε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Άμα θέλετε αφήστε και κάνα comment. Όσοι δεν ξέρουν τι σημαίνει comment είναι σχόλιο. Και γεια σας. Σένα.